Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε άλλη μια φορά στο κανάλι μας. Σήμερα θα δούμε γενικώς στο τι μπορούμε να κάνουμε αν χάσουμε τον κωδικό μας. Δηλαδή πώς μπορούμε να αλλάξουμε κωδικό στα Windows χωρίς να ξέρουμε τον προηγούμενο. Αυτό γίνεται πάρα πολύ εύκολα και μερικοί δεν το ξέρουν. Για παράδειγμα, ανοίγουμε ένα παράθυρο και σε οποιοδήποτε παράθυρο αριστερά μας βγάζει το computer ή υπολογιστής, δεξί κλικ και manage, δηλαδή διαχείριση στα ελληνικά. Στο παράθυρο που θα μας βγάλει πατάμε στην αριστερή στήλη local users and groups users και διαλέγουμε το χρήστη που θέλουμε να αλλάξουμε τον κωδικό. Πατάμε πάνω του και δεξί κλικ set password, στα ελληνικά είναι ορίστε κωδικό. Πατάμε πάνω, proceed, ok, δηλαδή συνέχεια τι θα σας βγάλει στα ελληνικά, και βάζετε ένα κωδικό όποιον θέλετε. Δηλαδή βλέπετε εδώ πέρα ότι δεν σας ζητάει, σας λέει new password και confirm password, δηλαδή νέος κωδικός και επιβεβαίωση του κωδικού, δεν σας ζητάει προηγούμενο κωδικό. Πατάμε ok και είναι μια χαρά. Εάν όμως δεν σας βγάζει, είσαστε από τους λίγους, δηλαδή μπορείτε να το κάνετε αυτό και με άλλο τρόπο. Για παράδειγμα, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το CMD. Το CMD, καθίστε πώς το ανοίγουμε. Γράφουμε CMD στην αναζήτηση και πατάμε Enter. Και γράφουμε Net User. Το κάνουμε αυτό για να βρούμε τον χρήστη μας. Αυτοί εδώ είναι οι χρήστες μου. Γράφουμε net user εδώ world και κενό και αστεράκι, δηλαδή με shift και 8. Πατάμε enter και μου βγάζει τώρα να γράψω ένα κωδικό. Γράφω εγώ έναν οποιοδήποτε κωδικό, αλλά δεν θα σας το βγάλει εδώ πέρα, δεν το βγάζει. Πατάμε enter, ξαναγράφω ένα κωδικό, πατάω enter και ο κωδικός άλλαξε. Ευχαριστώ πολύ. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και κάντε subscribe. Ευχαριστώ πάρα πολύ.